Θα βάλω τώρα και λίγο γκλίτερ. Τι? Λίγο γκλίτερ και είμαι έτοιμη για το κόκκινο χαλί. Το σκέιτ μου είναι τέλειο. Όχι, όχι. Δεν έχει γκλίτερ! Πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος. Δεν μπορεί να μας τελείωσε το γκλίτερ. Δεν έχει γίνει λάθος. Το Μαλιμπού τελείωσε το γκλίτερ. Τώρα πάμε σε ένα διακεκριμένο απαστράπτον μέλος για ένα σχόλιο. Συμβουλεύω τις θαυμάστριές μου να παραμείνουν ήρεμες κατά τη διάρκεια της κρίσης. Είμαι σίγουρη ότι σύντομα θα έχουμε τα γκλίτερ μας και θα είμαστε ξανά γοητευτικές. Wow, Μπάρμπι, ακόμα και η έλλειψη του γκλίτερ δεν σε αγχώνει. Πάντα είναι καλύτερα να είσαι ποιον κοροϊδεύω. Είμαι ένα ράκος. Χρειάζομαι γκλίτερ. Ήρθα μόλις το άκουσα. Και έφερα το βαλιτσάκι πρώτης ανάγκης. Χαρτομάτιλα, μικρά κέικ για παρηγοριά και έναν αντρικό ώμο για να κλάψεις πάνω του. Είναι σαν την έλλειψη του ζελέ για μαλλιά πριν μερικά χρόνια. Ήταν τραγικό! Μην ανησυχείτε, το έχω. Τα κατάφερα! Δημιούργησα ψεύτικο γκλίτερ στο εργαστήριο. Κεν, τελείωσαν τα προβλήματά μας. Το αποκαλώ φλίτερ. Άσε με να το δοκιμάσω. Δεν γυαλίζω τέλεια. Τα χέρια μου κόλλησαν. Ίσως πρόσθεσα πολύ κόλλα στιγμής. Το φλίτερ σου είναι αποτυχία. Μην ανησυχείτε, κορίτσια, θα σας φέρω γκλίτερ. Όταν αναλαμβάνω μια υπόθεση, την φέρνω εις πέρας. Αυτό είναι, Τάφη. Το τελευταίο πολύτιμο αληθινό γκλίτερ. Μύρισε το λίγο ακόμα. Τάφη! Είχε μερικές ωραίες φρουτένιες νότες με μια υποψία βοδινού και ένα γεμάτο λαμπερό τελείωμα. Ποιος χρειάζεται γκλίτερ όταν έχεις πετράδια? Δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα δεν αντικαθιστά το γκλίτερ. Θα φαινόταν ωραίο το φουστάνι της Ντόλι με γκλίτερ. Ή να κόλλαγα μερικά αστέρια. Τσέλσι, έχεις γκλίτερ? Η κρίση του γκλίτερ έχει πάρει επικές διαστάσεις. Και βίαιες ταραχές έχουν ξεσπάσει παντού στη χώρα. Λοιπόν, πού έχεις βάλει το γκλίτερ σου, Τσέλσι? Φαινόσαστε πολύ παράξενες. Είσαστε καλά. Τσέλσι, δώσε μας το πολύτιμο. Γκλίτερ! Την επόμενη φορά στο Barbie Life in a Dream House.